Το Asia Express είναι ένα αληθινό παιχνίδι σε πραγματικές συνθήκες. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς. Είναι ένα παιχνίδι που σήμερα έκρυβε μία ασυλία. Μία ασυλία πάρα πολύ σημαντική, γιατί το ζευγάρι που την κερδίζει είναι το ζευγάρι που θα πάει και θα μας περιμένει στην πρωτεύουσα, στη Βιεντιάν. Εκεί φυσικά θα φτάσουν ο Γιώργος και η Κρίστη πρώτη που σήμερα τερμάτισαν πριν από κάθε άλλο ζευγάρι. Και έχει ψηλώσει 2 μέτρα για λίγο. Είναι 10 μέτρα πρέπει να είναι. Τι δεν μπορώ να τη πω κουβέντα. Λοιπόν, να θυμίσω ότι είναι η δεύτερη φορά που κερδίζετε ασυλία. Είχατε κερδίσει και την πρώτη ασυλία του Asia Express στην Καμπότζη. Τώρα είναι η δεύτερη. Διαχειρός, πραγματικά διαχειρός Κρίστη. Έρχεται αυτή η ασυλία να την ευχαριστηθείτε. Ευχαριστούμε Νάστε, πολύ. Αλλά καλό κουράγιο στους υπόλοιπους. Τι κομμάτι. Να πω, το ξέρουμε πώς είναι. Υπομονή, cool και όλα καλά. Θέλουμε να αφιερώσουμε αυτή τη νίκη στον. Άμα γουστάρεις, γουστάρεις, γιο. Ξέρει, αυτός κατάλαβε. Και πάμε να το ζήσουμε ένα διήμερα εκεί πέρα. Το ζευγάρι που έφτασε αμέσως μετά ήταν το ζευγάρι του Φίλιππου με τον Κωνσταντίνο. Άρε, Κρίστη. Τρίτο ζευγάρι, Μαρία Χριστίνα. Ξεκινάτε αμέσως μετά τον Κωνσταντίνο και τον Φίλιππο. Γιατί χαιρόμαστε, δεν πήραμε ασυλία. Εντάξει, αλλά είμαστε... Αλλά έχεις μια καλή θέση. Τέταρτο ζευγάρι, ο Γιάννης με το Λευτέρι. Και μεταξύ των ζευγαριών που έχω μπροστά μου, τελευταίο έφτασε το ζευγάρι της Ρασέλ με την Κλόντια. Έχω έναν φάκελο, τον οποίο θα ανοίξω μπροστά σας. Λέει λοιπόν, ο Βούδας, εάν δεν καταλαβαίνεις τη σιωπή μου, δεν θα καταλάβεις ποτέ τα λόγια μου. Καλά τα λέει ο Βούδας. Ωραία τα λέει ο Βούδας. Τι καταλαβαίνετε, Κλόντια, από αυτό? Τίποτα απολύτως. Τότε θα σας βοηθήσω, δίνοντάς σας αρχικά την κάρτα την οποία πρέπει να κρατήσετε. Αυτό είναι το μειονέκτημά σας, που σημαίνει ότι από αυτή τη στιγμή και μέχρι το τέλος του ρέις της αποχώρησης θα πρέπει να παραμείνετε σιωπηλές. Εντάξει, παιδιά, απλά πείτε τους πηγαίνετε σπίτι σας, γιατί να τρέξουνε. Πείτε τους, παιδιά, άντε, σας περιμένουμε στην Αθήνα. Μισό λεπτό το βράδυ για να βρούμε σπίτι, τι θα κάνουμε. Απόλυτη σιωπή. Θα βρείτε τρόπους μέσα από τη σιωπή να βρείτε λύσεις σε όλα τα προβλήματά σας. Το μειονέκτημα των κοριτσιών θεωρώ ότι είναι τραγικό. Είναι το πιο δύσκολο μειονέκτημα που έχει δοθεί. Ειδικά σε αυτή τη χώρα που δεν μιλάει κανείς. Ειδικά σε αυτή τη χώρα που δεν μιλάει κανείς αγγλικά, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η σιωπή εδώ, στο Λάος, μπορεί και να βοηθάει περισσότερο και να μην το γνωρίζετε. Γιατί έχετε αποδείξει και στο προηγούμενο της Αβαντάς. Εσύ, Πέτρο, τώρα κοροϊδευόμαστε και μεταξύ μας, ρε αγόρι μου. Το Cupid το ίδιο με τη σιωπή. Δηλαδή, τι να του κάνω του αλουνού για να με κάνει τέτοιο. Δηλαδή, φέρω το διαβατήριο, ρε αγόρι μου, να φύγουμε. Άντε, στον δρόμο που θα σταματήσουμε τον κόσμο. Δεν μιλάμε πουθενά, κορίτσι. Τι να το πω. Δηλαδή, αν μας φιλοξενεί κάποιος σε ένα δωμάτιο το βράδυ, ούτε αυτό δεν θα μπορούμε να μιλάμε. Ω, κορίτσι μου, θα πας στο σπίτι και θα κάνεις τη μουγκή. Νομίζω ότι δεν είναι τόσο δύσκολο αυτό το διζαβαντάζ, γιατί ουσιαστικά δεν καταλαβαίνουν αγγλικά. Οπότε, αν έχεις όλα τα χαρτιά κυκλωμένα με ένα στυλό, με κάτι, βάλεις έναν όπως κάναμε εμείς, να σου υπογραμμίσουν κάποια πράγματα ή να στα γράψουν. Δεν είναι και τόσο δύσκολο. Και δείχνεις έτσι. Και πας. Εάν σπάσει η σιωπή σας σε οποιοδήποτε σημείο, έχετε 3 λεπτά ποινή σε εκείνο το σημείο που βρισκόσαστε. Σας είπα για όλη τη διάρκεια του race. Εάν όμως φτάσετε στο login για το παιχνίδι του επάθλου και προκριθείτε σε αυτό, τότε σπάει η σιωπή. Επιπλέον, εάν κερδίσετε το παιχνίδι του επάθλου, την κάρτα που έχετε στα χέρια σας, μπορείτε να την πασάρετε σε οποιοδήποτε ζευγάρι επιθυμείτε. Ότι εμείς θα φτάσουμε στο παιχνίδι του επάθλου και θα κερδίσουμε και θα πασάρουμε και την κάρτα. Το race θα ξεκινήσει και πάλι και φυσικά το ζευγάρι που θα δερματίσει τελευταίο σε αυτό το race είναι το ζευγάρι που μας αφήνει. Ο δρόμος του στο Asia Express τελειώνει εδώ και επιστρέφει στην Ελλάδα.